Είναι κάποιες ασκήσεις που θέλω να δείξω εδώ και καιρό και αφορούν αυτό το κομμάτι. Αφορούν τον πόνο που έχουμε εδώ ψηλά, που βρίσκεται ο τραπεζοειδής, η αρχή του στην ουσία. Πολλές φορές από τα κλιματιστικά ή από διάφορους άλλους λόγους, από την κακή στάση, έχουμε έντονο πόνο εδώ. Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να τον ανακουφίσουμε. Θα βάλω τα δύο μου χεράκια ακριβώς πίσω στην περιοχή του αυχένου. Και οι αγκώνες μου είναι ανοιχτοί έξω. Κλείνω μπροστά τους αγκώνες μου, τους ενώνω και ανοίγω πίσω. Κλείνω και ανοίγω. Κλείνω και ανοίγω. Κλείνω και ανοίγω. Αυτή η κίνηση πιάνει ακριβώς εδώ ψηλά στην πλάτη μου. Ανακουφίζει αρκετά τον πόνο στην περιοχή αυτή. Και όπως είμαστε εδώ, πάμε να μείνουμε και θα πιέσω προς τα πάνω και λίγο προς τα κάτω. Προς τα πάνω και λίγο προς τα κάτω. Πάνω και κάτω. Στη συνέχεια, η επόμενη άσκηση που θα δείξω, κλείνω εντελώς τους αγκώνες μου και κλείνω και το κεφαλάκι μου μέσα. Βάζω το κεφάλι ανάμεσα στα χέρια, κλείνω το κεφάλι, κλείνω τους αγκώνες, γίνομαι σαν ένα μικρό κουβάρι. Κλείνω το κεφάλι και τους αγκώνες εδώ, μένω για 5, 4, 3, 2, 1 δευτερόλεπτα, ανοίγω και ξανακλίνω, βάζω όλο το σώμα μου μέσα στα χέρια και μένω εκεί για 5 δευτερόλεπτα. Αυτά μπορούν να βοηθήσουν να μην πονάει το πάνω μέρος της πλάτης μου. Καθώς επίσης και διατάσεις, θα δείξουμε μία τώρα, στο τελείωμα της κίνησης. Αντίθετο χέρι στον αντίθετο ώμο, τραβάω με το αντίθετο χέρι μου. Γυρίζω το κεφάλι. Θα δείτε ότι με αυτή την κίνηση, εδώ σε όλη την περιοχή του τραπεζοειδούς ψηλά, υπάρχει ανακούφιση. Γυρίζω το κεφάλι μου. Αντίστοιχα από την άλλη μεριά, χέρι στον αντίθετο ώμο. Με το χέρι μου πιέζω και από την άλλη. Τελευταία διάταση για αυτό το σημείο. Περνάω το χεράκι μου πίσω από την πλάτη. Με το άλλο μου χέρι το πιάνω. Και φέρνω και το κεφάλι μου από την αντίθετη μεριά. Και από την άλλη το ίδιο. Αυτά για σήμερα. Τα ξαναλέμε.